Χρυσόστομε Ζουρκούνη, κοντά σου, καλό μεσημέρι. Πού βρίσκεστε, Μεσοπέλαγα? Βρισκόμαστε, κοίτα, αυτή τη στιγμή στο πλοίο βρισκόμαστε στη γέφυρα του πλοίου. Εν μπλό βρισκόμαστε στις Κυκλάδες, κοντά στην Πάρο και την Άξο. Είμαστε ήδη 22 ώρες μετά που φύγαμε από το λιμάνι της Λεμεσού. Γύρω στις 6 αναμένεται να φτάσει το MV Νταλίλα στο λιμάνι του Πειραιά. Μαζί μου, όπως βλέπετε και στις οθόνες σας, έχω και τον Υφυπουργό Ναυτιλίας, τον κύριο Βασίλη Δημητριάδη, ο οποίος έτσι χθες ανέλαβε και ένα πρόγραμμα λίγο διασκέδασης επιβατών και πληρώματος. Ωστόσο, είναι και ο πρωτεργάτης αυτής της όλης προσπάθειας και είναι καλύτερα να μας εξηγήσει την όλη διαδικασία και πώς κυλά το πρώτο ιστορικό ταξίδι από την Λεμεσό στον Πειραιά. Κύριε Δημητριάδη, πες μας λίγο πώς το βιώνεις εσύ όλο αυτό το πρώτο ταξίδι και πώς είναι έτσι το ταξίδι μέχρι τώρα. Καταρχήν, καλημέρα σε όλους. Θα έλεγα με αρκετή συγκίνηση αυτό το πρώτο ταξίδι, ιστορικό, μετά από 21 χρόνια, ανάμεσα στους επιβάτες, άτομα τα οποία είχαν ταξιδέψει και τότε, πριν 22-23 χρόνια, και τώρα άτομα τα οποία έχει πάρα πολλά χρόνια να ταξιδέψουν εκτός Κύπρου, μιας και αδυνατούν να ταξιδέψουν αεροπορικώς, και θα έλεγα αυτό, αν θέλετε, δείχνει ξεκάθαρα και την προστιθέμενη αξία του επιχειρήματος, της εναλλακτικής συνδεσιμότητας. Το ταξίδι είναι πολύ καλό. Θεωρώ ότι ο καιρός είναι ιδανικός, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα σε όλη τη διαδρομή. Πλησιάζουμε την Άξο και όπως λέει και ο καπετάνιος, στις 6, όπως είναι προβλεπόμενο, θα φτάσουμε πρώτα Θεός στον Πειραιά. Άρα οι εντυπώσεις που έχουμε μέχρι τώρα από τους επιβάτες είναι ακριβώς ενθαρρυντικές. Είδαμε άτομα να φέρνουν μαζί τους στα κατοικίδια τις μοτοσυκλέτες τους, τα οχήματά τους. Να πούμε ότι είναι 45 στον αριθμό τα οχήματα. Είναι περίπου 173 επιβάτες μαζί χωρίς το πλήρωμα. Ποιες είναι οι εντυπώσεις που έτσι αποκομίσατε? Κοιτάξτε, οι εντυπώσεις καταγράφονται αρκετά θετικές. Όπως είχα πει και πριν την έναρξη του δρομολογίου, κάθε αρχή και δύσκολη. Εμείς είμαστε εδώ όχι μόνο να ταξιδέψουμε σε αυτό το πρώτο ιστορικό ταξίδι, αλλά να καταγράψουμε τυχόν προβλήματα, εισηγήσεις, έτσι που να μαζί με την ανάδοχο εταιρεία να δώσουμε, να κάνουμε βελτιώσεις, έτσι που οι επιβάτες να εξυπηρετούνται ακόμα καλύτερα. Έχουμε καταγράψει κάποια θέματα, τα οποία είναι απόλυτα φυσιολογικά μετά από το πρώτο ταξίδι, διαδικασίες στο λιμάνι, επί του πλοίου. Θεωρώ ότι για πρώτο ταξίδι όλα μπαίνουν καλώς, αλλά μάλιστα, πάντα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης και αυτό θα πράξουν, θα βελτιώσουν. Να μας πείτε, κύριε Μητριάδη, μας περιμένουν στον Πειραιά, φαντάζομαι, με μεγάλη ανυπομονησία. Οργανώνεται και μια εκδήλωση εκεί στις 6 το απόγευμα. Μας πείτε λίγα λόγια τι περιμένει εκεί τους πρώτους επιβάτες. Όντως, ο Δήμος Πειραιάς, σε συνεργασία με το Υπουργείο Ναυτιλίας της Ελλάδος και τον Οργανισμό Λιμένα Πειραιά, διοργανώνουν μια εκδήλωση υποδοχής του πλοίου, εφάμιλη με αυτή που είχαμε χθες στη Λεμεσό, με φιλαρμονική του Δήμου Πειραιός, και με μια εκδήλωση θα γίνουν κάποιες ομιλίες για να καλωσορίσει και η Ελλάδα αυτό το πρώτο δρομολόγιο. Νίκητα, ακούσαμε άκρως θετικές εντυπώσεις, μας αναμένουν με ανυπομονησία και στον Πειραιά. Θα τα πούμε και σε μεταγενέστερη σύνδεση. Είναι ακριβώς, θα μιλήσεις με επιβάτες. Σας περιμένουν εκεί τα παιδιά του Πειραιά.